Γεια σας, είμαι ο Αλέξανδρος από το funkyman.gr και τώρα θα δούμε πώς μετράμε ένα παντελόνι. Γενικά το παντελόνι είναι το πιο δύσκολο προϊόν που μπορεί κάποιος να ψωνίσει από το ίντερνετ και να το πετύχει. Εύκολο θα το κάνει το να ξέρει τι μάρκα παίρνει. Δηλαδή το συγκεκριμένο παντελόνι είναι Funky Buddha. Αν στη Funky Buddha φοράω το 32 όπως αυτό, θα πάρω 32. Δεν είναι απαραίτητο πάντα σε όλες τις μάρκες, γιατί κάθε μάρκα μπορεί να έχει 2, 3, 4, 10 διαφορετικά πατρόν στα παντελόνια. Μας νοιάζει μέσα. Όπως πάντα, δεν μετράμε τη μέση μας γύρω-γύρω και μετά να διαιρέσουμε δια 2. Οι μετρήσεις που δίνουμε, τις πιο πολλές τις κάνω στο χέρι, τα μετράω ένα τα προϊόντα και γράφω το σωστό διαστασιολόγιο. Τα μετράμε με τον εξής τρόπο. Θα πάρουμε το παντελόνι και θα μετρήσουμε τη μέση του. Αυτό είναι το πράγμα. Δεν θα το τεντώσουμε πάρα πολύ για να το φτάσουμε όπου δεν φτάνει. Απλά απαλά θα το μετρήσουμε. Για παράδειγμα, εδώ μας βγαίνει 45 εκατοστά από τη μία άκρη του παντελονιού έως την άλλη. Αν το τεντώσουμε θα βγει και παραπάνω. Η μία μέτρηση είναι αυτή. Αυτή είναι η σημαντική μέτρηση για να βρούμε τη μέση μας. Η δεύτερη μέτρηση είναι το εξωτερικό παντζάκι. Δηλαδή, από τη μία άκρη έως την άλλη. Δεν χωράει κάνω πάγκος, θα το κάνω λίγο λοξά. Το μετράμε από τέρμα πάνω έως τέρμα κάτω. Δεν είναι κάτι δύσκολο, εδώ μας βγαίνει 107 εκατοστά. Αυτό συνήθως είναι πρόβλημα για πολύ ψηλούς ή πολύ αδύνατους και ψηλούς. Κάποιες άλλες εταιρείες έχουν και μάκρος. Η Funky Buddha έχει συγκεκριμένο μάκρος σε όλα. Η Jack & Jones έχει μάκρος 32 ίντσες, 34 ίντσες, το οποίο είναι το ίδιο πράγμα, απλά είναι σε ίντσες, αν δεν κάνω λάθος. Σε γενικές γραμμές, αν δεν είμαστε 2 μέτρα, δεν έχουμε πρόβλημα με το μάκρος. Ό,τι άλλο χρειαστείτε θα μας καλέσετε στο τηλέφωνο για να βρούμε το σωστό μέγεθος μαζί. Είδαμε πως μετράμε τα ρούχα, δεν είναι κάτι δύσκολο. Είναι ο πιο εύκολος τρόπος που υπάρχει. Από εκεί και μετά, ξέρουμε ότι αν φοράω το large θα πάρω large. Αν φοράω το extra large θα πάρω το extra. Ειδικά άμα είναι και η ίδια μάρκα. Αν φοράω στη Funky Buddha το large, πάλι θα πάρω το large στη Funky Buddha. Δεν θα σας δυσκολέψει. Στα μεγάλα μεγέθη είναι λίγο πιο μπελαλίδικο να βρούμε το σωστό μέγεθος, αλλά μία φορά θα δυσκολευτούμε. Και αν δεν το πετύχετε το μέγεθος το σωστό, δεν χάλασε ο κόσμος. Είμαστε εδώ για να το αλλάξουμε γρήγορα. Θα ξέρουμε όμως ότι είμαστε πολύ κοντά στο νούμερό μας, δηλαδή ότι θα πάρετε το 3 extra large, αλλά το θέλω λίγο φαρδύτερο, δώστε μου το 4. Αλλαγές κάνουμε γρήγορα. Υπάρχει μέσα στα δέματά μας πάντα το έντυπο αλλαγής προϊόντων, όπου το συμπληρώνετε και το στέλνετε πίσω σε εμάς. Καλό θα είναι να επικοινωνήσετε μαζί μας ή να καλέσετε στο 2441 077 001 9 με 6 καθημερινά ή να στείλετε ένα mail όπου θα πείτε ότι έλαβα την παραγγελία μου, πήρα αυτό το προϊόν, θέλω το μεγαλύτερο ή το μικρότερο ή θέλω άλλο χρώμα. Για να μπορέσουμε να το κρατήσουμε, να το αφαιρέσουμε από την αποθήκη, να μην το πάρει κάποιος άλλος μέχρι να έρθει το δέμα σας πίσω. Μία μέρα θα κάνει με 2 υποθέτω. Να τονίσω ότι για αγορές προϊόντων άνω των 40 ευρώ η πρώτη αλλαγή είναι δωρεάν. Δηλαδή, αν θα ψωνίσετε 38 ευρώ ας πούμε ένα προϊόν, βάλτε κάτι ακόμα μέσα στην παραγγελία σας, έστω ένα ζευγάρι κάλτσας, να περάσουμε τα 40 ευρώ για να έχετε δωρεάν την πρώτη αλλαγή. Έχει σημασία ειδικά τις πρώτες φορές που παραγγέλνετε, γιατί θα χρειαστεί αλλαγή συνήθως ή σε ένα μεγάλο ποσοστό. Είμαι ο Αλέξανδρος από το funkyman.gr και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας είδατε.